Και γαμώ τα φεγγάρια. Το ξέρεις ότι υπάρχει όντως ιστορία εδώ πέρα, έτσι? Λολ. Δεν τρολάρω όντως. Λολ, απλά λολ, μπρο. Πες την ιστορία. Ναι, υπάρχει φυγή. Ήταν ένας τύπος εδώ κάποτε. Legit story τώρα, δεν τρολάρω. Ο τύπος με τη μάσκα τον λέγανε. Ενώ σύντρεβα, λέει Χάλια όνομα, χάλια όνομα. Καλαβαριά είσαι, δεν ξέρω, έτσι μου τον είπα, ο τύπος με τη μάσκα. Ο τύπος με τη μάσκα. Το βανάκι με τα όργανα. Ο τύπος με τη μάσκα. Και αυτός ήταν άλλο πράγμα. Οκ. Και ο τύπος με τη μάσκα. Ήταν λίγο weird γιατί... Actually σκότωνε κόσμο. Εμφανιζόταν κάθε 31 Οκτωβρίου. 1 με 10. Ψι. Κοίταμε. Κοίτα την κάμερα. Ψι. Να βρούμε τον τύπο με τη μάσκα σήμερα. Να τον κάνουμε σάμον. Ναι, Τι λες. Τι πρέπει να κάνεις? Ξέρω, είναι 31 του μηνός, οπότε απλά είμαι στην Καλαμαριά. Στην Καλαμαριά, μαλάκα. Το άκουσα αυτό. Λολ. Πώς δεν σ' ακούγεται, είπε ο τύπος με τη μάσκα. Είπε ο τύπος με τη μάσκα. Είμαι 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 ο τύπος με τη μάσκα. Έλα. Και αυτό είναι περίεργο γιατί δεν προσδιορίζεται exactly ποιος, τι. Τι θα βρούμε? Τον τύπο με τη μάσκα. Νομίζω βλέπω τον τύπο με τη μάσκα. Τι είναι τον τύπο με τη μάσκα? Και για πείτε μας, κύριε, τι είπε με τη μάσκα? Νομίζω σας έπεσαν μερικά χαρτονομίσματα στο πάτωμα. Ναι, είδα κάνω στη δουλειά πολύ καιρό, φίλε. Και γουστάρω φουλ. Ξέρεις, να βγαίνεις έξω να σκοτώνεις φουλ. Μ' αρέσει. Άλλη ερώτηση. Συχνάζεται η Καλαμαριά γενικότερα? Φουλ, είναι το ναι, μέρος φουλ. που Φουλ. κυκλοφορείτε Αχα. και σκοτώνετε μόνο στην Καλαμαριά? Ναι, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να σκοτώνω, να πετσοκόβω, να τρώω. Μερικές φορές και ανθρώπινη σάρκα. Και με τι άλλο ασχολείστε, τι είπε με τη μάσκα? Η ασχολήση είναι ανθρώπινο χόμπι, κοριτσάκι. Έχετε κάποιο άτομο το οποίο θαυμάζετε, που έχετε ως είδωλο? Σίγουρα κάποιον θα θαυμάζετε, ενώ... Το σατανά.
Θεωρείτε αυτό που κάνετε είναι καλλιτεχνικό έργο, είναι κάτι το οποίο ξεδίνεται? Ναι, πιστεύω. Είμαι με τους μεγάλους. Με τον Σαλβαντόρ Σκατή.